LA B-Boys, έτσι. Είσαι ο Στέλ, ο Τάισον, η Χρήστος Ντέτης που πήρες και πέρυσι μέρος, ο Τζιμς, ο Μπίγκο και ο Άλεξ. Έχετε και καλούς αντιπάλους από ό,τι μαθαίνω φέτος, τους Dead Press Junior. Είμαστε λέει B-Boys που σημαίνει ικανοποιητικής B-Boys. Ναι. Και αυτό γιατί ο καθένας είναι από διαφορετικό μέρος της Αθηνάς και είναι δύσκολο να συγκεντρωθούμε όλοι μαζί για να κάνουμε το show που θα δείξουμε. Όπως γνωρίζουμε όλοι, το Break είναι ένας παρεξηγημένος, ένα αέριος χορός και με λίγα λόγια είναι έκφραση. Δηλαδή, ζούμε αυτό που κάνουμε, νομίζουμε το αξίζουμε και θέλουμε να παρουσιάσουμε κάτι ωραίο. Μέχρι πού μπορείτε να φτάσετε? Σε Ελλάδα έχεις ταλέντο. Ναι. Πώς το τελικό. Τελικό. Τελικό και κάτι παραπάνω. Όλοι αισιόδοξοι. LA B-Boys. Είστε καλοί, το ξέρετε. Ευχαριστούμε πολύ. Ότι έχετε ανταγωνισμό φοβερό στο ίδιο ακριβώς τομέα, το ξέρετε. Ποιος εννοείται? Ετοιμαστείτε για πολύ μεγάλες μάχες. Αλλά τώρα μιλήσουμε για εσάς. Πραγματικά νομίζω ότι αυτό που παρουσιάζετε είναι πάρα πολύ καλό, δυναμικό όπως πρέπει. Του δίνετε την ενέργεια που χρειάζεται, τη μεταφέρετε στο κοινό. Επομένως τα έχετε όλα μια χαρά. Απλώς σας ετοιμάζω ότι τα πράγματα θα είναι πιο δύσκολα στην επόμενη φάση. Και εγώ πραγματικά εντυπωσιάστηκα. Αυτό το χαλαρό στυλ και το λίγο free μ' αρέσει πάρα πολύ. Δεν είναι τόσο πολύ συγκεκριμένο, στερεότυπο και επιτυδευμένο. Το ότι έχετε μια διαφορά ο ένας με τον άλλον επίσης μ' αρέσει πάρα πολύ. Νομίζω ότι θα τα πάμε πολύ καλά εμείς. Ευχαριστούμε. Εγώ θα επαναλάβω αυτό που λέει ο Βαγγέλης. Θα έχετε μεγάλο ανταγωνισμό, οπότε ετοιμαστείτε, προπονηθείτε και σκίστε. Είμαστε έτοιμοι. Μην εφησυχάσετε, είναι η αρχή. Την επόμενη φορά ακόμη καλύτερη. Ψηφίζουμε, μισό λεπτό ψηφίσουμε. Ηλία, τι ψηφίζεις? Ναι. Ευγενία, τι ψηφίζετε? Ένα μεγάλο ναι. Είστε 3-0, περάσατε, θα σας δούμε. Ευχαριστούμε πολύ. Μπράβο, μπράβο, ναι. Μπράβο, Στάρα. Ήρθαμε στο Ελλάδα Έχεις Ταλέντο με το σκεπτικό όχι σόν και καλά να κερδίσουμε την πρώτη θέση, αλλά να διεκδικήσουμε την πρώτη θέση. Επιπλέον το stage είναι το σπίτι μας και δεν αφήνουμε κανένα να μπει μέσα στο σπίτι μας. Κλεμμένη ατάκα.